Καλώς τα μου, καλώς ήρθατε για μία ακόμη φορά σε ένα ακόμη Talk to Talk μετά από πάρα πολύ καιρό. Λυπάμαι γι' αυτό, θέλω να σας ζητήσω μια μεγάλη συγγνώμη και εγώ και η Νατάσα, αλλά λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπορέσαμε και δεν είχαμε το χρόνο να κάνουμε βίντεο. Αλλά σήμερα θα σας ανταμείψουμε, πιστεύω, στο έπακρο και θα δείτε ένα διαφορετικό βίντεο το οποίο αφορά, πιστεύω, όλους μας και θα μας εξητάρει λιγάκι το ενδιαφέρον ακόμη περισσότερο. Σε αυτό το βίντεο, πριν σας πω τι ακριβώς βίντεο είναι αυτό και με τι θέμα έχει να κάνει, σας παραθέτουμε γεγονότα, σας παραθέτουμε απόψεις, δεν θέλουμε να προσιλητήσουμε κανέναν, ούτε θέλουμε να ενστερνιστούν κάποιοι αυτά που λέμε εμείς, έτσι. Αυτά είναι γεγονότα που έχουν καταγραφεί σε ντοκιμαντέρ, που έχουν καταγραφεί σε διάφορα άλλα βιντεάκια που βρίσκονται σε διάφορες πλατφόρμες στο ίντερνετ, όπως Netflix, ντοκιμαντέρ διάφορα. Λοιπόν, αφορά τη χριστιανοσύνη και αφορά μάλιστα τη Σταύρωση και τα Ιερά Κοιμήλια του Ιησού. Την Ιερά Συνδόνη του Τωρίνο, όπου λέγεται ότι απεικονίζεται το πρόσωπο του Ιησού, ότι με την συνδόνη αυτή, με το σεντόνι σκεπάστηκε το νεκρό σώμα του Ιησού και μετά από 3 μέρες αναστήθηκε. Στο Μανοπέλο της Ιταλίας υπάρχει ο Ιερός Μάνδυλος, όπου λέγεται ότι και σε αυτό απεικονίζεται η εικόνα του Ιησού. Θα τα αναλύσουμε όλα αυτά. Φυσικά δεν θα παραλείψουμε το ακάνθινο στεφάνι, το οποίο σώθηκε μετά από πολύ ωρή μάχη με τις φλόγες το 2019, όταν γράφτηκε μια μαύρη σελίδα στην ιστορία του Παρισιού, όταν έπιασε φωτιά στην Παναγία των Παρισίων, και φυσικά και άλλα όπως τα Ιερά Καρφιά, το Άγιο Δισκοπότηρο, το οποίο είναι ένα ερωτηματικό για όλους. Κάποιοι λένε ότι το βρήκαν, άλλοι λένε ότι δεν το βρήκαν. Επιστήμονες, αρχαιολόγοι, ακόμη και καθηγητές πανεπιστημίων, ακόμη και η ίδια η NASA ασχολήθηκε με τα Ιερά Κοιμήλια μετά τη Σταύρωση του Ιησού, προκειμένου να διαπιστώσουν αν όντως είναι πραγματικά. Εμείς σας ξαναλέω ότι σε αυτό το βίντεο σας παραθέτουμε γεγονότα, σας παραθέτουμε μαρτυρίες, οι οποίες βέβαια τα συμπεράσματα θα είναι δικά σας. They are said to have touched Jesus during the pain and suffering of his final hours on earth. A chalice used at the Last Supper. The cloth given in kindness. Iron nails hammered through flesh. Fragments of a wooden cross. A crown of thorns. A roughly worked sign. The tip of a spear. Burial garments. For believers, objects of miraculous power. For the Catholic Church, touchstones of faith. Θα ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο με το ακάνθινο στεφάνι. Η γνησιότητα του ακάνθινου στεφανιού που φόρεσαν στον Ιησού για να τον περιπέξουν οι Ρωμαίοι στρατιώτες, δεν έχει, κατά τη σταύρωσή του, δεν έχει επιβεβαιωθεί ακόμη, παρά τις αναρρυθμητές μελέτες που έχουν υποστεί ανά τους αιώνες. Οι περιπέτειες του κοιμηλίου είναι πραγματικά απίστευτες και το ταξίδι του μέχρι να φτάσει στην τελευταία του κατοικία στο Παρίσι, στην Παναγία των Παρισίων, ήταν μακρύ και εκπληκτικό. Ο Βυζαντινός θρύλος ήθελε τον αυτοκράτορα της Κωνσταντινούπολης να το θέτει ενέχειρο σε βενετσιάνικη τράπεζα, εξαιτίας των ασύλληπτων οικονομικών δυσχεριών της αυτοκρατορίας, το οποίο αγόρασε κατόπιν ο βασιλιάς της Γαλλίας. Και το αρχικό στεφάνι διέθετε 70 ακάνθινες απολύξεις, οι οποίες όμως ανά τους αιώνες μοιράστηκαν σε λειψανοθήκες ανά τον κόσμο. While the biblical accounts agree a crown existed, the blood-stained circlet of reeds disappeared after the crucifixion and was lost for centuries.
Then in 570 AD came a sudden clue as to its whereabouts. In Jerusalem, a pilgrim named Antoninus of Piacenza reported that it had survived. He claims that the Church of Mount Sion in Jerusalem had an object that they called a crown of thorns, and this is what people are coming in and honoring as that relic. According to St. Gregory of Tours, who was writing at the same time, the thorns of the crown were still green, and their color was miraculously renewed every day. For the faithful, miraculous power still suffused the crown half a millennium later, when it surfaced again in Constantinople. But by then, the crown's thorns had been removed. As the actual points of contact with the head and blood of Christ, they were deemed so sacred that each became an individual relic, and they were passed from monarch to monarch. Πάμε τώρα στην Ιερά Συνδόνη του Τωρίνου. Είναι ίσως το πιο προμελετημένο, πολυμελετημένο με συγχωρείτε, δημοφιλές και αμφιλεγόμενο κοιμήλιο της χριστιανικής ιστορίας. Επισήμως η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, το Βατικανό αλλά και οι εκάστοτε πάπες δεν έχουν εκδώσει ετυμηγορία για την αυθεντικότητά του. Αναγνωρίζει ωστόσο την σημαντικότητα της Συνδόνης για τον καθολικό κόσμο και όχι μόνο, αλλά και για το χριστιανικό, αλλά και για τον, για τον ορθόδοξο κόσμο. Και έτσι εκτίθεται πια στο Βατικανό σε δημόσια θεά. Το 1988 η ραδιοχρονολόγηση του υφάσματος με τη μέθοδο του άνθρακα έδειξε ότι χρονολογείται κάπου μεταξύ 1260 με 1390, με 3 ανεξάρτητα εργαστήρια να καταλήγουν στο ίδιο ακριβώς συμπέρασμα, κάτι που αποτρέπει την αυθεντικότητα του υφάσματος. Μέχρι και η NASA ασχολήθηκε με το θέμα και διαπίστωσε, μετά από πολλές μελέτες, διαπίστωσε ότι όντως πάνω στη Συνδόνη του Τωρίνου υπάρχουν σημάδια ενός άντρα, το σώμα ενός άνδρα, γύρω στο 1,80, ηλικίας 33 ετών και βάρους 70 κιλών. See here, and the main stains are that these are obviously parallel stains from the cloth having been folded over onto itself. This area here would correspond to the beard, the mouth and the nose with the liquid that came out through there. Whereas these stains are the stains from the forehead area, from when the body was lying on the ground. Now these stains are just blood that was shed in life from wounds that were caused by short, sharp objects, perfectly compatible with the crown of thorns. If these are placed over the corresponding stains on the Shroud of Turin, then the outline is identical. After Jesus' body vanished from the tomb, historians believe his burial clothes came into the possession of those who wanted to preserve them. But as with other Passion relics, historical references to the Sudarium don't begin until centuries after the crucifixion. The first account is that of Antoninus of Piacenza. He writes in 570 that the Sudarium was being cared for in a cave near the monastery of St. Mark in the vicinity of Jerusalem, and that religious women actually lived in this cave. That was their sole purpose, to take care of the Sudarium. The exact relationship between the Sudarium and the Shroud has intrigued researchers for centuries. It's believed that the Sudarium was placed over Jesus' face first, then replaced by the burial shroud in the tomb. After completing a study in 1998, researchers asserted that both are stained with blood type AB, a common blood type among Middle Eastern people. Other researchers have mapped the bloodstains on both the Sudarium and Shroud and believe they coincide. All told, the frontal stains on the Sudarium are said to have 70 points of coincidence with the Shroud, while the backside is said to have 50. Everybody who's ever looked at the blood stains on both cloths comes to the conclusion, and it's a scientific conclusion, it's not just wishful thinking, that
No matter who these cloths were used upon, no matter which corpse, which body they wrapped, it was the same body. Although to believers the shroud and sudarium have always been linked, the two relics were thought to have been physically separated long ago. Experts speculate that the sudarium may have been spirited out of Jerusalem during an invasion in the 7th century. Και πάμε στο σημαντικότερο κομμάτι των ιερών κοιμηλίων της Σταύρωσης του Ιησού, που δεν είναι άλλος από τον Τίμιο Σταυρό. Από όσα μέχρι στιγμής έχουν αναφερθεί, αλλά και από όσα θα ακολουθήσουν, γίνεται κατανοητό ότι μεγάλο μέρος των ιστοριών που αφορούν τα κοιμήλια του Ιησού έχει τις ρίζες του ταξιδιού που έκανε η Αγία Ελένη στην Ιερουσαλήμ το 326. Η χριστιανική παράδοση διασώζει δύο διαφορετικές εκδοχές της ανακάλυψης του Σταυρού πάνω στον οποίο σταυρώθηκε ο Ιησούς. Η μία κάνει λόγο για σχετικά οράματα και όνειρα που είδε η ίδια, και η άλλη αναφέρεται στη βοήθεια που δέχτηκε από κάποιον Ιουδαίο οδηγό ονόματι Ιούδα. Ο θρύλος της έβρεσης του Τίμιου Σταυρού εμφανίζεται για πρώτη φορά το 395 στον επικίδιο λόγο του Αυτοκράτορα Θεοδόσιου από τον επίσκοπο Μιλάνου Αμβρόσιου. Σε ποια χέρια όμως κατέληξε ο Τίμιος Σταυρός? Ότι η Αγία Ελένη, όταν πραγματοποίησε αυτό το ταξίδι στην Ιερουσαλήμ, και αυτό πρόκειται για πραγματικό του γεγονός, πήρε ακόμη και χώμα από την Ιερουσαλήμ για να αποδείξει ότι όντως αυτός ήταν ο Τίμιος Σταυρός. Ο Τίμιος Σταυρός διασκορπίστηκε σε χιλιάδες κομμάτια, όπως υπόθηκε και πριν, ανά τον κόσμο. Χιλιάδες πιστοί λοιπόν έχουν τη δυνατότητα να προσκυνήσουν τον Τίμιο Σταυρό, όπου πάνω του άφησε την τελευταία του πνοή ο Ιησούς Χριστός. Said to have been used by Christ and the apostles at the Last Supper. Two things are mentioned as being on the table, so to speak. One is a cup, and one is the dish from which they eat. The cup, in later language, becomes known as the chalice. According to the faithful, the relic was then safeguarded by St. Peter in the Holy Land. Tradition has always maintained that St. Peter took the cup to Rome and that he used it to say the Mass. When he died, it was passed on to his successors and used by all the early popes to say Mass until St. Sixtus II in the year 258 AD. But the persecution of Christians that began in the year 250 under Emperor Valerian required that relics be turned over to the Roman government. Tradition has it that Pope Sextus II had given the chalice to his deacon, St. Lawrence, and Lawrence was not about to give it to the Romans. There was a Spanish soldier in Rome at the time by the name of Persalius, and he gave him the cup with instructions to take it back to his homeland. The chalice's history then becomes even more tenuous as a proliferation of Grail stories hopelessly mixed fact and fiction. These stories were told at evening. They were narrated by poets. They were fascinating stories about people dealing with the faith, knights fighting to rescue the Holy Land. Some of the most popular stories were collected and blended with Celtic and German tales by Sir Thomas Malory. Published in 1485, they told romantic tales of King Arthur and the Knights of the Round Table. As Malory told it, when the famed sword in the stone appeared, Sir Galahad, son of Sir Lancelot, was the only knight besides Arthur himself who was able to pull it out. For this, he was chosen to undertake the quest for the Holy Grail. He found it after years of struggle and travail, and then died having reached his life's goal. Another Grail story places it in the hands of a succession of Spanish monarchs. The last to possess it was King Alfonso in 1200. The only problem was that he was frequently absent due to military campaigns.
He needed money to pay for these. So he went to the Cathedral of Valencia, asked them for a loan, and they said, okay, but only on the condition that you give us the Holy Grail as collateral. So he did that, and he never repaid the loan, and it's been there ever since. The Holy Grail of Valencia stands about 7 inches high, including its stand. The cup, carved out of agate, is 3.5 inches in diameter. This agate cup fits St. Jerome's description of the cup used by Christ for the consecration. This is the only part that could possibly have been present at the Last Supper. The remainder of the stand with its Arabic inscriptions must have been added later. But other Grail cups also lay claim to authenticity. Το δισκοπότερο του μυστικού δείπνου, το ακάνθινο στεφάνι, τα καρφιά της Σταύρωσης, ο σταυρός του μαρτυρίου, η λόγχη που τον τρύπησε, το σάβανο, η Ιερά Κοιμήλια της χριστιανοσύνης και της πίστης για πολλούς χριστιανούς ορθόδοξους και καθολικούς. Πιστεύετε ότι μερικά έκαναν θαύματα και μερικά έσπεραν την καταστροφή. Εδώ και αιώνες τα ιερά και άγια που συνδέονται με τη ζωή και το θάνατο του Ιησού. Και πάμε στο σημαντικότερο κομμάτι των ιερών κοιμηλίων της Σταύρωσης του Ιησού, που δεν είναι άλλος από τον Τίμιο Σταυρό. Από όσα μέχρι στιγμής έχουν αναφερθεί, αλλά και από όσα θα ακολουθήσουν, γίνεται κατανοητό ότι μεγάλο μέρος των ιστοριών που αφορούν τα κοιμήλια του Ιησού έχει τις ρίζες του ταξιδιού που έκανε η Αγία Ελένη στην Ιερουσαλήμ το 326. Η χριστιανική παράδοση διασώζει 2 διαφορετικές εκδοχές της ανακάλυψης του Σταυρού πάνω στον οποίο σταυρώθηκε ο Ιησούς. Η μία κάνει λόγο για σχετικά οράματα και όνειρα που είδε η ίδια και η άλλη αναφέρεται στη βοήθεια που δέχτηκε από κάποιον Ιουδαίο οδηγό ονόματι Ιούδα. Ο θρύλος έβρεση του Τίμιου Σταυρού εμφανίζεται για πρώτη φορά το 395 στον επικίδιο λόγο του Αυτοκράτορα Θεοδόσιου από τον Επίσκοπο Μιλάνου Αμβρόσιου. Σε ποια χέρια όμως κατέληξε ο Τίμιος Σταυρός? Όλοι γνωρίζουμε ότι ο Τίμιος Σταυρός βρίσκεται σε όλο τον κόσμο, κομμάτια του φυλάσσονται σε κοιμηλιοθήκες και πολύ αυστηρά από καρδινάλιους, από παπάδες, από ιερείς της Ορθοδοξίας και χιλιάδες πιστοί σπέβδουν εκεί όπου βρίσκεται ο Τίμιος Σταυρός. Να πούμε ότι η Αγία Ελένη όταν πραγματοποίησε αυτό το ταξίδι στην Ιερουσαλήμ, και αυτό πρόκειται για πραγματικό του γεγονός, πήρε ακόμη και χώμα από την Ιερουσαλήμ για να αποδείξει ότι όντως αυτός ήταν ο Τίμιος Σταυρός. Ο Τίμιος Σταυρός διασκορπίστηκε σε χιλιάδες κομμάτια, όπως υπόθηκε και πριν, ανά τον κόσμο. Χιλιάδες πιστοί λοιπόν έχουν τη δυνατότητα να προσκυνήσουν τον Τίμιο Σταυρό, όπου πάνω του άφησε την τελευταία του πνοή ο Ιησούς Χριστός. Τα συμπεράσματα σε αυτό το βίντεο είναι δικά σας. Ξαναλέω ότι δεν θέλουμε να ενσθενιστεί κανένας τα όσα λέμε. Εμείς παραθέτουμε τα γεγονότα και απλά σας λέμε τι έχει συμβεί και τι έχει καταγράψει η ιστορία μέχρι τώρα. Αν σας άρεσε το περιεχόμενο του βίντεο, γιατί θα υπάρξουν και άλλα τέτοια βίντεο, πατάτε εγγραφή, κουδουνάκι, για να λαμβάνετε πρώτοι και πρώτες τα νέα μας βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά, και θα ήθελα πάρα πολύ, θα θέλαμε μάλλον, εγώ και η Νατάσα, να μου πείτε στα σχόλιά σας από κάτω τι συμβαίνει τελικά με όλα αυτά τα κοιμήλια του Ιησού. Αν όντως υπάρχουν, είναι αυθεντικά, πού βρίσκονται, πόσα υπάρχουνε. Μέχρι τότε, μέχρι το επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι και σύντομα μάλλον, να είστε όλοι καλά, με υγεία πάνω απ' όλα.